δείτε αν βλέπετε, αν έχετε να παρατηρήσετε κάτι παράξενο. Εδώ είναι το ποιηματάκι που θα πω. Το τραγουδάκι που θα πω είναι γραμμένο. Θα ακούσετε πώς θα το λέω και θα μου πείτε αν παρατηρήσετε κάτι παράξενο. Δεν ακούστηκε σαν ξένη γλώσσα. Θα μπορούσα να πω, ακούστε κάτι άλλο, θα μπορούσα να πω αυτό. Όσον ζεις παινούμι δεν όλος ηλικούς, πρόσω λίγον αισθητώσει, το τέλος ο χρόνος απένει. Αυτό είναι ελληνικά. Για ακούστε. Είδατε που αυτό είναι πιο γνωστό και οικείο στο αυτί μας από ό,τι το προηγούμενο. Οι αρχαίοι Έλληνες έχουν όλα αυτά τα γραμματάκια που βλέπουμε και εμείς σήμερα και μας φαίνεται παράξενο που έχουμε πολλά ή, δυο και αναρωτιόμαστε, μα καλά, για ποιο λόγο πρέπει να γράψω 2 σε διαφορετικές λέξεις αφού ένα λέω. Και επειδή αυτά τα γραμματάκια έχουν έρθει από το παρελθόν, αναρωτιόμαστε και εμείς σήμερα, οι αρχαίοι ήταν ανόητοι που έβαλαν πολλά και πολλά για να λένε ένα και ένα και ένα ο. Η αλήθεια είναι αυτή. Δεν ήταν ανόητοι. Απλά κάθε ένα από αυτά τα γραμματάκια ήταν διαφορετικό ήχο. Ας πούμε, το ήτα δεν είναι ένα ι όπως το γιώτα που είναι και για μας, αλλά ήταν για αυτούς ένα μεγάλο ανοιχτό Και ξέρετε που το γνωρίζουμε αυτό. Ένας ποιητής έλεγε σε ένα αστείο μικρό στίχο: κοιτάξτε αυτόν τον ανόητο που περπατάει κουτσένοντας και μελάζει σαν το πρόβατο, κάνοντας, πώς κάνει το πρόβατο? Το έγραψε αυτό λοιπόν. Το έγραψε αυτό δίπλα και δεν έγραψε μπε όπως θα περιμέναμε να γράφει, αλλά έγραψε β και ήτα. Β και ήτα. Δεν είναι δυνατόν στην αρχαιότητα το πρόβατο να έκανε β και σήμερα να κάνει β. Το πρόβατο πάντα έκανε β. Μόνο που οι Έλληνες όταν τότε μιλούσαν και έγραφαν β και ήτα, το έλεγαν β και όχι β όπως το λένε εμείς σήμερα. Το ίδιο και με πολλά άλλα γραμματάκια.